Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή του Έλληνες TV. Σήμερα έχουμε την μεγάλη τιμή να είναι μαζί μας ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης. Κύριε Καλεντερίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Καταρχήν σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση να είστε μαζί μου σήμερα εδώ. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόταση που μου κάνατε. Είναι χαρά μου να επικοινωνώ με ανθρώπους με Έλληνες που βρίσκονται κυρίως στο εξωτερικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας επειδή είναι πάρα πολλά τα θέματα και βλέπουμε ότι τρέχει η καθημερινότητα, τρέχει, τα γεγονότα τρέχουν. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, σας παρακαλώ πολύ, με το Ρώσο-Ουκρανικό και με την προσπάθεια που γίνεται να εξοπλιστεί η Ουκρανία με κάθε τρόπο και με κάθε κόστος ουσιαστικά για ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν αναφέρομαι στις Ηνωμένες Πολιτείες, αναφέρομαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί διάβασα ότι θα αρχίσουμε να δίνουμε, η Ελλάδα δηλαδή, θα δίνει το ποσό των 200 εκατομμυρίων κάθε χρόνο προς υποστήριξη της Ουκρανίας σαν πάγια πληρωμή. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ναι, ισχύει. Έχει γίνει ένα κοινό ταμείο, στο οποίο θα συνεισφέρουν οι ευρωπαϊκές χώρες για την υποστήριξη της Ουκρανίας. Τώρα, θέλω να ξεκινήσω ανάποδα. Καταρχάς, σε 25 ημέρες νομίζω, όχι, σε 1,5 μήνα θα γίνει εκεί στην Ελβετία ένα διήμερο διεθνές συνέδριο, σύνοδος, που θα συμμετέχουν αρκετές δεκάδες χώρες, μπορεί να ξεπεράσουν και τις 100, για να συζητηθεί η πρόταση της Ουκρανίας για την επίλυση του Ουκρανικού. Άρα περιμένουμε με αγωνία και εμείς από εδώ, από την Ελλάδα, να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό το συνέδριο. Να δούμε λοιπόν πού βρίσκεται το Ουκρανικό και στη συνέχεια θα πάμε και σε αυτό που ρωτήσατε. Το Ουκρανικό, όπως ξέρετε, είναι μια παλιά ιστορία που ξεκινάει από την περίοδο της επανάστασης των Βολσεβίκων. Τότε οι Λευκοί, που οι περισσότεροι, ή μάλλον το κέντρο των Λευκών που ήταν εναντίον των Ερυθρών, ήταν η σημερινή Δυτική Ουκρανία. Από εκεί ξεκινάει λοιπόν μία αντιπαλότητα μεταξύ της Μόσχας, του ρωσικού παράγοντα και των Ουκρανών της συγκεκριμένης περιοχής, της Δυτικής Ουκρανίας, που είναι και Ουνίτες ή δεν είναι Ορθόδοξοι, όπως είναι οι υπόλοιποι Ουκρανοί. Αυτή η αντιπαλότητα επανήλθε δρυμύτερη στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τότε που πολλοί από τη Δυτική Ουκρανία συντάχθηκαν με τους Ναζί και πολέμησαν εναντίον των Σοβιετικών, και μετά την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης αυτή η αντιπαλότητα συνεχίστηκε πλέον με την ανεξάρτητη Ουκρανία. Εάν δει κανείς τα αποτελέσματα, που αυτά είναι, μπορεί να έχει κανείς πρόσβαση, είναι δημοσιευμένα στο διαδίκτυο, αν παρατηρήσει όλες τις βουλευτικές, κυρίως τις προεδρικές εκλογές, που οι υποψήφοι πρόεδροι είχαν και θα έλεγε κανείς ένα χρώμα. Άλλοι ήταν φιλορώσοι και άλλοι ήταν προς τη Δύση, οι απόγονοι των Λευκών και των συνεργατών των Ναζί. Αν λοιπόν δει κανείς αυτές υπάρχουν χάρτες που δείχνουν σε κάθε περιφέρεια της Ουκρανίας πόσο της 100 έπαιρναν οι φιλορώσοι και πόσο της 100 έπαιρναν οι υπόλοιποι. Θα δει ότι υπήρχε στην Ουκρανία ένας διχασμός. Δηλαδή από το Κίεβο και ανατολικά του Δνίπερου υπήρχαν 70, 80, ακόμα και 95% έπαιρναν ποσοστά οι φιλορώσοι υποψήφιοι πρόεδροι, και από το Κίεβο και δυτικά έπαιρναν αντίστοιχα ποσοστά, σε γενικές γραμμές αντίστοιχα ποσοστά, οι φιλοδυτικοί ή Ουκρανοί εθνικιστές, ας τους ονομάσουμε έτσι. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, όταν βρέθηκε σε αδυναμία η Ρωσία, και αναφέρομαι στην προ-Πούτιν περιοχή, αυτή η κατάσταση δεν ξέφυγε από το ενδιαφέρον των Δυτικών.
και άρχισαν από τότε να επεξεργάζονται σχέδια για να μειώσουν ή και να εξουδετερώσουν, να εκμηδενήσουν την επιρροή που ασκούσε ή ήθελε να ασκήσει η Ρωσία στην Ουκρανία μέσω αυτών που ψήφισαν τους φιλορώσους προέδρους. Και ήταν και καθαροί Ρώσοι, αυτό το ρωσόφωνο είναι λάθος. Είναι Ρώσοι υπήκοοι της Ουκρανίας, αλλά υπήρχαν και φιλορώσοι Ουκρανοί. Αυτό λοιπόν επιχείρησαν ή έβαλαν ως στόχο να το εκμεταλλευτούν για να ενισχύσουν τους φιλοδυτικούς Ουκρανούς και να εκμηδενήσουν τελικά την επιρροή που μπορούσε να ασκήσει η Ρωσία μέσω των πολιτών της Ουκρανίας που κατοικούσαν ανατολικά του Δνήπερου ποταμού. Αυτή η πρόθεση της Δύσης εμφανίστηκε για πρώτη φορά το 2008 στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ στο Βουκουρέστι, εκεί που είπε ο Κώστας Καραμανλής τότε το όχι για τα Σκόπια. Εκεί λοιπόν λήφθηκε μία απόφαση να γίνει μέλος στο ΝΑΤΟ η Ουκρανία και η Γεωργία, αν δεν κάνω λάθος, και η Μολδαβία, αν δεν κάνω λάθος. Τότε λοιπόν φάνηκαν οι προθέσεις της Δύσης. Αντέδρασε η Ρωσία, δεν προχώρησαν οι διαδικασίες. Όταν εξελέγει ένας φιλορώσος, ξέρετε, αν θυμάστε καλά, είχαμε τα προβλήματα με τον Γιούσενκο, με την... τώρα μου διαφεύγει το όνομά της, η Γιούλια Τιμοσένκο. Ήταν φιλοδυτική. Ναι, ήταν φιλοδυτική. Τότε όταν προσπάθησαν αυτοί να στρέψουν την Ουκρανία προς τη Δύση, θυμάστε ότι δηλητηριάστηκε. Προφανώς οι ρωσικές πιστικές υπηρεσίες δηλητηρίασαν τον Γιούσενκο. Θυμάστε που βγήκαν στο πρόσωπό του εκείνα τα σπηλιά. Και στις εκλογές που ακολούθησαν εξελέγει ο Γιαννουκόβιτς. Ένας άνθρωπος ο οποίος αποδείχθηκε και εκ των πραγμάτων ότι είχε πρόθεση να στρέψει την Ουκρανία προς τη Μόσχα. Αυτή λοιπόν η κατάσταση δεν άρεσε σε ένα μεγάλο μέρος της Ουκρανίας, της δυτικά του Δνήπερου ποταμού κείμενης Ουκρανίας, και φυσικά αυτό εκμεταλλεύτηκαν οι Δυτικοί, αυτή την αντίδραση των κατοίκων της Ουκρανίας που δεν ήθελαν τη ρωσική επιρροή, την εκμεταλλεύτηκαν, χρηματοδότησαν διάφορες οργανώσεις, μέχρι και οργανώσεις ναζί, νεοναζί, και δημιούργησαν τα γεγονότα στο Μαϊντάν. Ήταν μια κλασική, προσέξτε, για να μην παρερμηνευτούν αυτά που λέω. Δεν λέω σε καμία περίπτωση ότι όλοι όσοι συμμετείχαν στις διαδηλώσεις ότι ήταν ενεργούμενα ξένων χωρών. Σε καμία περίπτωση. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν ήθελαν να μπουν κάτω από την ομπρέλα της Ρωσίας. Η συντριπτική πλειονότητα. Όμως, οι διοργανωτές, αυτοί που έκαναν προβοκατόρικες ενέργειες, βίαιες ενέργειες, ήταν άνθρωποι που οργανώθηκαν, πληρώθηκαν, ενισχύθηκαν οικονομικά αλλά και τεχνοκρατικά, τεχνικά από τους Δυτικούς, και αναφέρομαι κυρίως στην κυρία Νούλαντ και στον κύριο Πάγιατ. Αυτά που σας λέω μπορεί κανείς να... Ο κύριος Πάγιατ ήταν το μίξερ, έτσι, η φραπιέρα, αν μου επιτρέπετε τον όρο. Ήταν ο πρέσβης στο Κίεβο. Η κυρία Νούλαντ ήταν στην Ουάσιγκτον, υφυπουργός εξωτερικών, αν δεν κάνω λάθος, η οποία συντόνιζε, χρηματοδοτούσε το βαθύ αμερικανικό κράτος. Έγιναν λοιπόν τα γεγονότα του Μαϊντάν, αναγκάστηκε ο Γιαννουκόβιτς να φύγει κακήν κακός, παίρνοντας μαζί και λένε και ράβδος χρυσού και πλούτο που είχε προσποριστεί παρανόμως. Βρίσκεται στη Ρωσία και μέχρι σήμερα θεωρεί τον εαυτό του νόμιμο πρόεδρο της Ουκρανίας, όπως το ίδιο θεωρεί και η Ρωσία. Τότε λοιπόν η Ρωσία, όταν έγινε το πραξικόπημα, η Ρωσία βοήθησε με οπλισμό και πιθανότατα και με προσωπικό που δεν είχε κανονικά χαρακτηριστικά διακριτικά του ρωσικού κράτους, έκανε δύο πράγματα. Πρώτον, διοργάνωσε το δημοψήφισμα στην Κριμαία, και δεύτερον,
χωρίς παρουσία, επαναλαμβάνω, στρατού, εμφανού στρατού. Και δεύτερον, βοήθησε τους αυτονομιστές του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ, δηλαδή τους βοήθησε να εκδιώξουν ή να αποσχιστούν, να εκδιώξουν τα στοιχεία του Ουκρανικού κράτους και να κηρύξουν την αυτονομία τους, δύο αυτόνομες δημοκρατίες, όπως αυτοαποκλήθηκαν. Ναι. Εκεί λοιπόν, για να γίνει διαχείριση της κατάστασης, και επειδή, όπως αποδείχθηκε εκ των υστέρων, η Ουκρανία δεν είχε, οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας ήταν σε αποδιάρθρωση, τότε εφευρέθηκε η λύση των συμφωνιών του Μίνσκ, Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2. Και με τις συμφωνίες αυτές υποσχέθηκαν, προέβλεπαν, μάλιστα τη Μίνσκ 2 την υπέγραψαν και οι δύο αυτοκαλούμενοι πρόεδροι των δημοκρατιών του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Τη δεύτερη, τη Μίνσκ 2. Εκεί λοιπόν συνυπέγραψε η Γαλλία και η Γερμανία. Βρέθηκε μια λύση να σταματήσουν οι ένοπλες συγκρούσεις και εν πάση περιπτώσει να εφαρμοστούν οι συμφωνίες του Μίνσκ, που τώρα δεν νομίζω ότι σε αυτή την εκπομπή πρέπει να γίνει ξεχωριστή εκπομπή του τι προέβλεπαν. Σωστά το λέτε. Από τη στιγμή που υπογράφηκαν όμως αυτές οι συμφωνίες και μετά, άρχισε η υπονόμευσή τους από αυτές τις ομάδες των νεοναζί, κυρίως από αυτές τις ομάδες των νεοναζί, που ήταν οι πρωταγωνιστές στα γεγονότα του Μαϊντάν, αλλά και στην Οδυσσό, που έκαψαν τότε τους απλούς πολίτες σε ένα κτίριο. Μιλάτε για το τάγμα του Αζόφ και διάφορες τέτοιες ομάδες. Και άλλες ομάδες, ναι. Αυτοί λοιπόν άρχισαν να υπονομεύουν τις συμφωνίες Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2. Μάλιστα στους υπονομευτές τους είχαν επισκεφθεί και γερουσιαστές που έχουν ορατές και αόρατες σχέσεις με το αμερικανικό βαθύ κράτος, μυστικές υπηρεσίες δηλαδή, και τους ενίσχυαν στην ένοπλη δράση τους εναντίον των αυτονομιστών του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Και αυτό οδήγησε τορπίλησαν τις συμφωνίες του Μίνσκ και είχαμε, όπως υπάρχουν και σχετικές εκθέσεις του ΟΑΣΕ, που μιλούν για θάνατο περίπου 13.000 ανθρώπων, αν θυμάμαι καλά, στον Ντονέτσκ και το Λουγκάνσκ, αμάχων, μετά από συνεχείς βομβαρδισμούς όλα αυτά τα χρόνια. Δηλαδή, κατέγραψαν και εγκλήματα πολέμου, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό λοιπόν, όλο αυτό το διάστημα, η Δύση φρόντιζε να οργανώνει τον Ουκρανικό στρατό πλέον, πέρα από τις νεοναζιστικές ομάδες και τις ένοπλες ομάδες, κανονικά τον τακτικό στρατό, πολεμικό ναυτικό, κυρίως πολεμική αεροπορία, κυρίως τον στρατό ξηράς, να τον προετοιμάζει για μια επιχείρηση ανακατάληψης του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ και πιθανόν και της Ουκρανίας, της Κριμαίας. Η Ρωσία διατείνεται ότι ενώ έδωσε μηνύματα να μην προχωρήσουν σε κάτι τέτοιο, μέχρι στιγμής η Ρωσία δεν έχει ορατή εμπλοκή στο Ντονέτσκ και στο Λουγκάνσκ. Έχει ορατή εμπλοκή στην Κριμαία πλέον από τη στιγμή που την προσάρτησε. Ναι. Δεν έχει ορατή εμπλοκή. Εκεί λοιπόν που η Ρωσία λέει ότι ήταν έτοιμος ο Ουκρανικός στρατός μαζί με τις ένοπλες ομάδες των νεοναζί να εισβάλλουν και να ανακαταλάβουν τα εδάφη που είχαν οι αυτονομιστές, Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ. Και ακριβώς με βάση αυτήν την επίκληση η Ρωσία αποφάσισε να εισβάλλει στις 22 Φεβρουαρίου του 2022 στο έδαφος της Ρωσικής επικράτειας. Για να προστατεύσει, αυτό είναι το επιχείρημα της Ρωσίας, που μοιάζει με το επιχείρημα της Τουρκίας για την εισβολή στην Κύπρο, και έτσι είχαμε την εισβολή στις 22 Φεβρουαρίου του 2022.
Αυτό το φαίνεται από το σχέδιο και όπως το υλοποίησαν, φαίνεται ότι ο αντικειμενικός σκοπός δεν ήταν αυτός, δηλαδή να προστατέψουν τους Ρώσους Τους ρωσόφωνους πολίτες της πληθυσμούς. Ουκρανίας. Ναι. Τους Ρώσους, όχι οι ρωσόφωνους είναι λάθος, είναι Ρώσοι άνθρωποι, αυτό λένε, αλλά πολίτες της Ουκρανικής Δημοκρατίας, Δημοκρατίας της Ουκρανίας. Έτσι έχει περάσει όμως, έτσι το λένε όλοι, συγγνώμη κύριε Καλντερίδη, αλλά έχει περάσει τουλάχιστον στα δυτικά μέσα ενημέρωσης ρωσόφωνοι. Νομίζω ότι είναι λάθος. Οι άνθρωποι αφού λένε ότι είναι Ρώσοι, εμείς γιατί τους κάνουμε ρωσόφωνους. Σωστό, Αλλά εσείς καλά το λέτε. Υποτίθεται ότι η Ρωσία έκανε επίκληση της προστασίας τους που κινδύνευαν από τον επίθεση που θα έκανε, όπως μας λένε, ο Ουκρανικός στρατός, έκαναν μία επιχείρηση εισβολής η οποία ξεκινούσε δυτικά του Κιέβου και έφτανε μέχρι κάτω τη Χερσόνα. Που σημαίνει ότι η Ρωσία είχε επικαλούμενη την ανάγκη προστασίας των Ρώσων των δύο αυτόνομων περιοχών, έκανε ένα σχέδιο κατάληψης μιας περιοχής που αγγίζει το 40 και 45% της Ουκρανίας. Διότι αυτό είχε ως στόχο στην αρχή, να καταλάβει την πρωτεύουσα ή τέλος πάντων να την περικυκλώσει, από εκεί και μετά να καταλάβει όλη την περιοχή δυτικά του Δνίπερου, την Οδυσσό και να ενώσει την περιοχή με την Υπερδνηστερία. Αυτή η επιχείρηση κατά πάσα πιθανότητα, διότι τέτοια επιτελική ανοησία ως στρατιωτικός δεν μπορώ να την συλλάβω ότι υπάρχει, κατά πάσα πιθανότητα οι Ρώσοι επιτελείς θεώρησαν ότι οι Ουκρανοί, ξέρετε, με τους αξιωματικούς του Ουκρανικού στρατού που ήταν πάνω από το βαθό του Ταγματάρχη, έβγαλαν τις ίδιες σχολές οι Ρώσοι. Δηλαδή την αντίστοιχη Ευελπίδων, τις ίδιες σχολές. Λογικό ακούγεται. Διότι ήταν στο Σοβιετικό στρατό. Και σε ορισμένες περιπτώσεις φαίνεται ότι υπήρχαν συνεννοήσεις. Για παράδειγμα, πήραν τη Χερσόνα χωρίς να πέσει ούτε μια σφαίρα. Πήραν την Μπερντιάνσκ, που ήταν ένα λιμάνι, ναυτική βάση και αεροπορική βάση στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας, χωρίς να πέσει μια σφαίρα. Θεώρησαν λοιπόν, αλλά και άλλες περιοχές, θεώρησαν οι Ρώσοι, γι' αυτό έκαναν αυτόν τον παράλογο σχεδιασμό, ότι θα παραδοθούν οι Ουκρανοί και θα καταλάβουν τη μισή Ουκρανία. Τους υποτίμησαν, όμως, με λίγα λόγια μας λέτε ότι υπήρξε μια σχετική υποτίμηση από την πλευρά των Ρώσων έναντι των Ουκρανών. Ναι, το σχέδιό τους λειτουργήσε εν μέρη. Δηλαδή πήραν τη Χερσόνα, πήραν τη Μελιτόπολη, πήραν τον Μπερντιάνσκ, αλλά έσπασαν τα μούτρα τους στο Χάρκοβο, έσπασαν τα μούτρα τους στην Μαριούπολη, έσπασαν τα μούτρα τους στο Τσερνίχιβ, στο Σούμι. Το Τσερνίχιβ είναι βορεία του Κιέβου και όλη αυτή την περιοχή μετά είναι το Σούμι, μετά είναι το Κουπιάνσκ. Εκεί οι Ρώσοι έσπασαν τα μούτρα τους, κατεβαίνουμε στην Μαριούπολη, έσπασαν τα μούτρα τους και άρχισαν, έκαναν κάτι, εκείνα τα περίεργα, θυμάστε, που έκαναν μία φάλαγγα 15-30 χιλιόμετρων πόσο για να κατευθούν προς το Κίεβο από την ανατολική πλευρά. Εκεί λοιπόν κάποια στιγμή κατέρευσε όλο αυτό το σχέδιο, αποσύρθηκαν από αυτές τις περιοχές και έκανε αντεπίθεση ο Ουκρανικός στρατός, που εντωμεταξύ άρχισε να ενισχύεται και με οπλικά συστήματα, σύγχρονα οπλικά συστήματα της Δύσης. Αλλά εξίσου σημαντικό είναι και το γεγονός της παρουσίας συμβούλων στον Ουκρανικό στρατό, αλλά και η παροχή και δορυφορικών εικόνων και πληροφοριών από υποκλοπές. Και άρχισαν οι Ουκρανοί σταδιακά να έχουν και σημαντικές επιτυχίες. Οι Ρώσοι αποδείχθηκε ότι δεν τηρούσαν τους κανόνες της κρυπτοεπικοινωνίας, εντόπιζαν στρατηγούς και ανώτατους επιτελείς στους σταθμούς διοικήσεως, οι ξένες δυνάμεις, Αμερικανοί, Άγγλοι, Γερμανοί, έδωναν το στίγμα, το ακριβές στίγμα της παρουσίας και μετά ερχόταν το κατευθυνόμενο βλήμα. Γι' αυτό είχαμε και αρκετά θύματα, στρατηγούς και ανωτάτους αξιωματικούς της Ρωσίας. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η υπόθεση
είχαμε την επιτυχή αντεπίθεση των Ουκρανών το Σεπτέμβρη του 2022, πήραν πίσω τη Χερσόνα, πήραν και άλλα εδάφη και άρχισαν να προετοιμάζονται για την μεγάλη αντεπίθεση που ο στόχος της Δύσης ήταν και παραμένει να αποκόψουν τον οδικό άξονα ο οποίος συνδέει την Κριμαία με την Νότια Ρωσία. Δηλαδή Κριμαία, Μελιτόπολη, Μαριούπολη, Ντονιέτσκ και Νότια Ρωσία. Να την αποκόψουν, δηλαδή να βγουν στις ακτές της Αζωφικής θάλασσας, να αποκόψουν την Κριμαία, να γκρεμίσουν τη γέφυρα που συνδέει την Κριμαία και στη συνέχεια να γίνει μια επιχείρηση κατάληψης Κριμαίας. Αυτός είναι ο στρατηγικός στόχος της Δύσης. Γιατί? Στην ουσία είναι η Κριμαία. Γιατί όποιος κατέχει την Κριμαία, επειδή εξέρχεται σαν μια γροθιά στον Εύξηνο Πόντο, όποιος κατέχει την Κριμαία κυριαρχεί στη θάλασσα του Ευξήνου Πόντου και όσον αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη, βορικά ύδατα, αν το πετύχουν αυτό, η Ρωσία περιορίζεται σε μερικές εκατοντάδες χιλιόμετρα ανατολικά της Κριμαίας μέχρι το Σότσι. Αυτό λοιπόν, γι' αυτό πήραν πραγματικά άρματα μάχης, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και μεταφοράς προσωπικού, πυροβολικό, πυροβόλα, κατευθυνόμενα βλήματα από Άγγλους, Γάλλους, Αμερικανούς, Γερμανούς και τους άλλους δυτικούς συμμάχους της Ουκρανίας. Πήραν λοιπόν οπλικά συστήματα και χρήματα, έκαναν μία επιστράτευση και προετοίμασαν την επίθεση, τη μεγάλη αντεπίθεση του 2023. Η οποία όμως αυτό το διάστημα, επειδή για να κάνεις αντεπίθεση στην Ουκρανία πρέπει να περιμένεις να λιώσουν τα χιόνια, να λιώσουν οι πάγοι και να στεγνώσει και το έδαφος για να γίνει αρματικό. Αλλιώς θα βυθιστεί στο βούρκο που όταν λιώνουν οι πάγοι η Ουκρανία είναι ένας βούρκος. Έτσι, είναι απέραντες οι πεδιάδες που έχει. Ναι. Και λίμνες και ποτάμια. Αυτό λοιπόν έδωσε την ευκαιρία στους Ρώσους να κάνουν τη λεγόμενη οργάνωση εδάφους, αμυντική οργάνωση εδάφους. Δηλαδή, ο Σουροβίκιν τότε που ήταν ο υπεύθυνος, έκανε εκεί που ήταν η κύρια προσπάθεια, δηλαδή από Χερσόνα προς ακτές της Αζωφικής θάλασσας, έκανε εκεί μία αμυντική οργάνωση του εδάφους με 3 αλλεπάλληλες γραμμές αμήνης. Άμυνας. Και διάμεσα και μπροστά από την πρώτη πυκνά ναρκοπαίδια. Αυτή η γραμμή Σουροβίκιν λοιπόν αποδείχθηκε ότι ήταν το κύριο εμπόδιο στις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις, που εδώ θα πρέπει να το τονίσουμε ότι οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις πολεμούν με μεγάλη γενναιότητα. Δηλαδή παρότι σε επίπεδο συσχετισμών οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις είναι κατώτερες από τις ρωσικές δυνάμεις, παρόλα αυτά, γιατί η Ρωσία είναι άλλο μέγεθος, έχει αυτόνομη αμυντική βιομηχανία, είναι τετραπλάσιο σχεδόν ο πληθυσμός της Ρωσίας, έχει άλλο μέγεθος από την Ουκρανία. Παρ' όλα αυτά οι Ουκρανοί πολέμησαν με γενναιότητα, απέδειξαν δηλαδή ότι είναι ένας λαός που ξέρει και θέλει και ξέρει να πολεμάει. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που οι Κοζάκοι ήταν εκεί στις ακτές του Δνίπερου, για όσους έχουν διαβάσει και το Τάρας Μπούλμπα. Τάρας Μπούλμπα, βέβαια. Του Γόγκολ. Ναι. Εκεί λοιπόν έπεσαν πάνω στη γραμμή του Σουροβίκιν, έσπασαν τα μούτρα τους στην κυριολεξία, γιατί ήταν ανυπέρβλητα τα κολλήματα σε αυτή τη γραμμή, δεν κέρδισαν σχεδόν τίποτα. Και τότε άρχισε η απογοήτευση στη Δύση, γιατί η Δύση είχε επενδύσει πολλά. Ότι αν έμπαιναν στην Αζωφική δεν τους ένεζε για τα βόρεια μέτωπα να πάρει πίσω εδάφη η Ουκρανία. Ήθελαν την Κριμαία. Εκεί λοιπόν άρχισε να εμφανίζεται μία τάση απογοήτευσης στη Δύση και στις ΗΠΑ, και επειδή η Δύση δεν είναι σε θέση να διαχειριστεί μία ήττα
στρατηγικού χαρακτήρα, διότι μπορεί να πολεμούν οι Ουκρανοί. Στην ουσία όμως έχουμε έναν πόλεμο μεταξύ της Δύσης και της Ρωσίας. Απλά Ακριβώς. οι πληρεξούσιοι είναι οι Ουκρανοί. Εκεί λοιπόν άρχισαν επειδή δεν είναι σε θέση η Δύση να διαχειριστεί αυτή την ήττα, άρχισαν οι σκέψεις για τον τρόπο με τον οποίο θα ξαναενισχυθεί η Ουκρανία για να κάνει ξανά μία επιστράτευση, να δοθεί και το πακέτο των 61 δις που εγκρίθηκε πρόσφατα, αλλά και οπλικά συστήματα μεγαλύτερης αποτελεσματικότητας από αυτά που δόθηκαν μέχρι τώρα, δηλαδή περίπου 70 F-16, αλλά και βλήματα και πύραυλοι μεγαλύτερου βελληνικούς από αυτά που τις δόθηκαν μέχρι τώρα, για να γίνουν τα εξής. Και εκεί βρισκόμαστε τώρα. Η Δύση δηλαδή και η Ευρώπη δημιούργησαν αυτό το κοινό ταμείο, γίνονται προσπάθειες, υπάρχει η ομάδα επαφής με την Ουκρανία, αρχίζουν από τώρα να ενισχύουν τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, κυρίως στον αέρα και στην ξηρά, και γιατί λέγοντας στην Ουκρανία ότι η προϋπόθεση για να συνεχιστεί ο εξοπλισμός όπως υποσχεθήκαμε είναι να κάνεις μία ουσιαστική επιστράτευση, νέα επιστράτευση, ούτως ώστε από τώρα που μιλάμε μέχρι του χρόνου τέτοια εποχή που θα εκδηλωθεί η δεύτερη αντεπίθεση των Ουκρανών, να έχεις κάνει επιστράτευση, να εκπαιδευτούν οι νέοι επίστρατοι, 300-400.000 μέχρι 500.000 σχεδιάζουν να επιστρατεύσουν, να έρθουν τα οπλικά συστήματα παράλληλα, τα καινούρια, να οργανώσεις μία γραμμή άμυνας για την αντεπίθεση που περιμένουν οι Ουκρανοί τώρα, τη ρωσική, αντίστοιχη με αυτή του Σουροβίκιν, για να μην κερδίσουν νέα εδάφη και να ενισχυθεί η διαπραγματευτική ικανότητα της Ρωσίας. Εμείς αυτό το διάστημα που θα οργανώνεις εσύ τη νέα αντεπίθεση, δηλαδή επιστράτευση, εκπαίδευση στα νέα όπλα και όλα αυτά, εμείς με τα όπλα μακρού πλήγματος που θα σου δώσουμε και θα τα χειριζόμαστε εμείς με τον τρόπο που γίνεται μέχρι τώρα, θα προσπαθήσουμε να αποδυναμώσουμε τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις με πλήγματα, πέρα από τα ενεργειακά που κάνει με επιτυχία η Ουκρανία σε διελιστήρια, θα εντοπίσουμε και θα πλήξουμε τις γραμμές ανεφοδιασμού των Ρώσων, αποθήκες ανεφοδιασμού, πυρομαχικά και άλλα εφόδια, θα κτυπήσουμε τους σταθμούς διοίκησης, σταθμούς επικοινωνιών, ούτως ώστε όσο εσύ προετοιμάζεις την αντεπίθεση για τον Μάιο του 2025, εμείς όλο αυτό το διάστημα θα αποδυναμώνουμε τον ρωσικό στρατό, έτσι ούτως ώστε όταν εκδηλώσεις την αντεπίθεση να είναι αποδυναμωμένη περισσότερο από την πρώτη αντεπίθεση, να πετύχει η αντεπίθεση και να πετύχουμε τους στόχους. Εκεί βρισκόμαστε τώρα. Αυτό είναι το σχέδιο της Δύσης. Ασφαλώς το ξέρει και η Ρωσία, που εμείς από τον τρόπο που μελετάμε τα πράγματα μπορούμε και να το παρουσιάσουμε. Εκεί βρισκόμαστε τώρα στην κρίσιμη φάση της, ψηφίστηκε ο νόμος στο Ουκρανικό Κοινοβούλιο, της επιστράτευσης που αντιμετωπίζει δυσκολίες. Βεβαίως, δεν πάνε. Οι Ουκρανοί δεν πάνε, κύριε Καλεντερίδη, να σας διακόψω ένα λεπτό. Οι νέοι Ουκρανοί δεν πάνε και μάλιστα έχουμε δει και βίντεο στο διαδίκτυο που σταματάνε αυτοκίνητα στη μέση του δρόμου και παίρνουν τα παιδιά από τις μάνες. Οι μάνες τσιρίζουν, φωνάζουν. Τα παιδιά είναι και μικρότερα πολλές φορές από την ηλικία επιστράτευσης, αλλά επειδή κάποια μεγαλοδείχνουν ή οτιδήποτε, τους τραβάει η αστυνομία η Ουκρανική. Έχουμε δει και τέτοιες σκηνές. Έτσι θα πολεμήσει η Ουκρανία. Έχετε δίκιο. Όχι μόνο αυτό. Έχουν δώσει εντολές στα προξενία στο εξωτερικό, στις προξενικές αρχές, μην εξυπηρετούν, να μην εκδίδουν διαβατήρια, να μην ανανεώνουν, ούτως ώστε στους νέους από 25 μέχρι 50 ετών, αν δεν κάνω λάθος, ούτως ώστε να τους υποχρεώνουν να επιστρέψουν στην Ουκρανία για να υπηρετήσουν. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι εύκολη η επιστράτευση. Ξέρετε, νιώθουν και
μια κόπωση, νιώθουν και μια απογοήτευση. Βλέπουμε και στο μέτωπο στοιχεία και δεν είναι προπαγάνδα της Ρωσίας αυτό που βλέπουμε. Τα διαβάζω και από ουκρανικούς λογαριασμούς ότι υπάρχουν προβλήματα, ορισμένες ταξιαρχίες, σχηματισμοί δεν αυτομολούν, αλλά αρνούνται να πολεμήσουν γιατί δεν έχουν και όπλα και πυρομαχικά. Και υποχωρούν. Μάλιστα, την προηγούμενη εβδομάδα υποχώρησε μια ολόκληρη μηχανοκίνητη ταξιαρχία και έδωσε έδαφος στους Ρώσους για να μην καταστραφούν. Θέλω να πω ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Ουκρανικός στρατός στο μέτωπο αντικατοπτρίζονται και στην κοινωνία. Δηλαδή αυτή η αδυναμία που είναι σε όπλα και κυρίως πυρομαχικά, πυροβολικού, περνάει και στην κοινωνία και σου λέει άλλος να πάω να θυσιαστώ για αφού δεν κερδίζουμε. Δηλαδή υπάρχει και αυτή η τάση. Εν πάση περιπτώσει, εμείς προσπαθήσαμε να παρουσιάσουμε την κατάσταση όσο πιο τεχνοκρατικά και όχι πολιτικά, την κατάσταση που πώς εξελίχθηκε και πού βρίσκεται τώρα, για να βγάλουν και οι τηλεθεατές σας, κύριε Κανάκα, τα συμπεράσματά τους. Πού βρίσκεται αυτός ο πόλεμος. Ναι, τα συμπεράσματα, κύριε Καλαντερίδη, αναπόφευκτα θα πρέπει να συνδεθούν και με την πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα. Θέλω να πω ότι έχουμε ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο είναι κάτι παραπάνω από yes sir, και δεν ξέρω και τα ανταλλάγματα που παίρνει η χώρα μας δείχνοντας αυτή τη στάση έναντι των συμμάχων. Οι σύμμαχοί μας στο ΝΑΤΟ βλέπουμε ότι δεν διστάζει προουδενός. Ξεκίνησε το μέτωπο με τη Ρωσία, με την Ουκρανία, ξεκίνησε ή τέλος πάντων αποδέχθηκε σιωπηλά όλη την κατάσταση στο Ισραήλ με τη Χαμάς. Είδαμε ένα Αζερμπαϊτζάν να καταπίνει τα αρμενικά εδάφη. Κυκλοφορεί τώρα και μία φήμη, Με όλα αυτά που συμβαίνουν βλέπουμε ότι εστιάζουν και στο Κόσοβο σαν μία νέα πιθανή ανάφλεξη και λέω τώρα, αναρωτιέμαι, όλο και πλησιάζουν προς εμάς τα σύννεφα, τα οποία δεν ξέρω αν είναι μαύρα, γκρι, τι θα φέρουν τελικά στην Ελλάδα. Βλέπουμε τον Τούρκο, συγγνώμη, για να σας το θέσω έτσι όλο το πρόβλημα, γιατί μας απασχολεί. Εμείς στην Ελλάδα ασχολούμαστε με τα επιδόματα και ασχολούμαστε με το ΠΑΣ, με τα καλάθια του νονού, τώρα καινούρια μόδα αυτή, με όλα αυτά. Αλλά γύρω μας συμβαίνουν πράγματα τα οποία δεν έχουμε αντιληφθεί, μιλώ για τον απλό κόσμο. Βλέπουμε μια Τουρκία, η οποία εκεί που λέγαμε εμείς θεωρητικά θα υποβαθμιστεί γιατί πατάει σε δύο βάρκες, γιατί είναι στο ΝΑΤΟ αντάρτης και αντιμιλάει στους Αμερικανούς και όλα αυτά, βλέπουμε μια Τουρκία να αναβαθμίζεται, παρόλο που ένας Ερντογάν έχει πρόβλημα πλέον εσωτερικά. Μια σφαιρική άποψη και εικόνα θα ήθελα από σας. Ακούστε, θέλω να πω το εξής. Η Ευρώπη, ξέρετε, κάναμε μια ένωση. Δεν έμεινε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, κάναμε μια ένωση. Ναι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει ότι είμαστε ένα υπερκράτος, δηλαδή ένας οργανισμός που αποτελείται από 27 κράτη. Ναι. Και κάναμε βήματα να γίνουμε και μία ομοσπονδία, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, δηλαδή κοινή σημαία, κοινό νόμισμα, επίσης κοινά σύνορα, με τη Σέγγεν ειδικά καταργήθηκαν τα εσωτερικά σύνορα. Ναι. Όμως, αυτά είναι τα στοιχεία, ένα κάθε κράτος στηρίζεται σε 4 πυλώνες. Επικράτεια, σύνορα δηλαδή, στρατό για να προστατεύει την επικράτεια, νόμισμα και σημαία. Εμείς λοιπόν στην Ευρωπαϊκή Ένωση έκαναν τα 3 και ξέχασαν να κάνουν στρατό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι ανυπόστατο αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά την επιρροή που μπορεί να ασκήσει στο εξωτερικό και να προστατεύσει και τα σύνορά του. Δηλαδή, η Ευρώπη σύρθηκε σε αυτές τις εξελίξεις που αναφέραμε στην Ουκρανία από τις ΗΠΑ. Επειδή δεν έχει το δικό της στρατό να ασκήσει την επιρροή της, άρα και να αντισταθεί, σύρθηκε η Ευρώπη πίσω από τα σχέδια της Ουάσιγκτον στην Ουκρανία.
τα σχέδια είναι και τα γεωπολιτικά. Δεν θέλω να επισέλθω σε αυτά. Αλλά το γεγονός ότι ο κύριος Πάγιατ ήταν εκεί, μετά ήρθε εδώ και τώρα είναι υφυπουργός ενέργειας, νομίζω, ενέργειας για τα διεθνή, δείχνει ποιοι ήταν και οι στόχοι της Ουάσιγκτον. Το γεγονός ότι ασκούσε πίεση στη Γερμανία να μην ολοκληρωθούν οι αγωγοί Nord Stream 1 και Nord Stream 2. Και το γεγονός ότι ανατείναξαν τον αγωγό. Ποιος ανατείναξε τους αγωγούς, ξέρουν οι τηλεθεατές σας. Και εγώ δεν το λέω γιατί δεν έχω τα στοιχεία, αλλά καταλαβαίνουμε ποιος ωφελείται από το έγκλημα. Και το γεγονός ότι εξαιτίας αυτής της κατάστασης που έχει δημιουργηθεί στην Ουκρανία αποστερήθηκε η Ευρώπη φθηνής ενέργειας και υποχρεώνει να παίρνει το φυσικό αέριο σε υγροποιημένη μορφή 4, 5 ή και 6 φορές ακριβότερα από ό,τι το έπαιρνε. Και το γεγονός ότι η Ευρώπη περνάει μια στενοπό, οικονομική στενοπό, κυρίως η Γερμανία και όχι μόνο, μια οικονομική στενοπό εξ αυτού του γεγονότος. Το γεγονός ότι η Ευρώπη που ήταν ένα σχέδιο ειρήνης από τότε που έγινε, ξέρετε, η καρδιά της Ευρώπης είναι αιματοβαμμένη, ιδιαίτερα εκεί μεταξύ Γερμανίας και Γαλλίας. Χάθηκαν κορμιά εκατομμυρίων Γερμανών, Γάλλων ή και Βέλγων. Εκατομμυρίων. Από τότε που ιδρύθηκε η Ένωση Χάλιβα και Άνθρακα και Χάλιβα ή και ΕΟΚ και τώρα Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έπεσε μια σταγόνα αίμα μεταξύ των χωρών. Και δεν είναι πλάκη η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε άλλους πολέμους. Η Ένωση, προσέξτε, όχι οι χώρες του ΝΑΤΟ. Τώρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση δίνεται στο χακί. Όπλα, εκατοντάδων δισεκατομμυρίων ευρώ σε μια εποχή που μπήκαμε και σε στενοπό οικονομική. Ναι. Αυτά δείχνουν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν το έχουμε αντιληφθεί οι Ευρωπαίοι, είναι η τρίτη σε πληθυσμό χώρα στον κόσμο, περιοχή, και η δεύτερη σε οικονομική δύναμη. Ταυτόχρονα είναι ένας νάνος και γεωπολιτικά και σε ό,τι αφορά στον πόλεμο στην Ουκρανία, άγεται και φέρεται από ό,τι σχεδιάζεται στην Ουάσιγκτον και στο Λονδίνο, και σε ό,τι αφορά στη Γάζα. Δεν λαμβάνει κανείς υπόψη το τι λέει ο Μπορέλ, που είναι ο Επίτροπος, ας πούμε, ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί? Διότι συμβαίνει αυτό που είπαμε. Βάλαμε στην Ευρώπη το κάρο μπροστά από τ' άλογο. Χωρίς στρατό η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πρόκειται να έχει το μέλλον που ενδεχομένως σχεδίασαν κάποτε οι οραματιστές της. Άρα ρωτήσω, η Ελλάδα άγεται και φέρεται και αυτή, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν έχει να στηριχτεί πουθενά, στις βουλές των άλλων. Και σε ό,τι αφορά την Ουκρανία, ασφαλώς η Ελλάδα θα έπρεπε και πρέπει να το κάνει και τώρα, να καταδικάζει την εισβολή, γιατί έχει κάποιες ομοιότητες με την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο. Δεν λέω ότι είναι ίδια τα πράγματα, αλλά έχει κάποιες ομοιότητες. Άρα σε πολιτικό επίπεδο πρέπει να είμαστε κάθετοι. Επίσης σε βοήθεια στον δοκιμαζόμενο ουκρανικό λαό, ότι είναι για μας οι Ρώσοι, είναι και οι Ουκρανοί. Εννοώ για τον λαό. Δεν υπάρχει διαφορά για τους Έλληνες. Όπως εμείς έχουμε ένα βιβλιοπωλείο ταξιδιωτικό στην Αθήνα, όταν έμπαινε Ρώσος ή Ουκρανός, για μας είναι το ίδιο. Θέλω να πω, έπρεπε η Ελλάδα να είναι κοντά στον ουκρανικό λαό που δοκιμάζεται σε επίπεδο ανθρωπιστικής βοήθειας. Η Ελλάδα δεν έπρεπε να εμπλακεί στον πόλεμο με όπλα και πυρομαχικά, εκτός των άλλων και για τον εξής λόγο. Στην περιοχή της Μαριούπολης κατοικούν 120.000 Έλληνες. Στην περιοχή, στην Κριμαία, είναι περίπου 15-20.000, άλλοι μιλούν για 50.000. Και στην Νότια Ρωσία έχουμε από 200 μέχρι 500.000. Γιατί λέω αυτό? Γιατί πολλοί ξέρουν ότι είναι Έλληνες ή είναι Έλληνες κατά το ήμιση, κατά το 1/4, αλλά αυτοί που δηλώνουν Έλληνες είναι περίπου 200.000. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα, όταν παίρνεις το μέρος στον πόλεμο, εννοώ, με ενεργό συμμετοχή, αφού στέλνεις όπλα και πυρομαχικά της μιας, θέτεις σε κίνδυνο τα συμφέροντα
των Ελλήνων που κατοικούν στη ρωσική επικράτεια. Ναι. Και τώρα και της Μαριούπολης, που είναι στη ρωσική επικράτεια, οι οποίοι σημειωτέων στις εκλογές, έχω τα αποτελέσματα, ψήφισαν σε ποσοστό στη Μαριούπολη 75-80% υπέρ των ρωσόφιλων προέδρων δημοκρατίας, που δείχνουν προς τα που, με ποιους θέλουν να είναι. Με ποιους θέλουν να είναι, πού θέλουν να πάνε. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα με τις αποφάσεις της, αυτό το κράτος έπαιξε ρόλο, και υπάρχουν και γεωπολιτικοί παράγοντες, αλλά έπαιξε ρόλο στην διαδικασία της συρρίκνωσης του ελληνισμού. Και να μην αναφερθώ, δεν είναι μόνο η μικρασιατική καταστροφή. Ακόμα και η εκστρατεία στην μεσημβρινή Ρωσία, έτσι ήταν τότε η εκστρατεία στην Κριμαία και στην Οδυσσό που στείλαμε το 1919. Το 1919. Και αυτά παίξαν ρόλο στη διαδικασία συρρίκνωσης του ελληνισμού. Τώρα λοιπόν, εμάς πρώτα πρέπει να πριτανεύει η εξυπηρέτηση του εθνικού συμφέροντος και μετά να πάμε και στο συμμαχικό. Δεν μπορεί κανείς να σε πιέσει όταν επικαλεστείς ότι δεν στέλνω όπλα, όχι επειδή αγαπώ τους Ρώσους. Δεν στέλνω όπλα επειδή έχω υποχρέωση στους Έλληνες της Μαριούπολης, της Νότιας Ρωσίας, να μην πλήξω τα συμφέροντά τους. Έχω εθνικό συμφέρον. Και όταν το επικαλεστείς αυτό, κύριε Κανάκα, κανείς ξένος σύμμαχος δεν μπορεί να σε πιέσει. Και έχει αποδειχθεί αυτό με την Τουρκία που προείπατε. Να σας πω τώρα, και για ποιο λόγο ο Μητσοτάκης στη συγκεκριμένη περίπτωση, τη δική μας, δεν σκέφτηκε να πει κάτι τέτοιο, εφόσον στέκει αυτό που λέτε, θα μπορούσε να επικαλεστεί αυτούς τους λόγους και δεν θα μπορούσε... Γιατί δεν τους ενδιαφέρουν Κύριε Κανάκα, δεν τους ενδιαφέρουν τα εθνικά συμφέροντα. Οι πολιτικοί, σε γενικές γραμμές, πάσχουν από εξουσιομανία και όταν καταλαμβάνουν την εξουσία, ο βασικός τους στόχος είναι να παραμείνουν στην καρέκλα της εξουσίας πάση θυσία, ακόμα και αν θυσιαστούν οι Έλληνες Μαριούπολης ή της Νότιας Ρωσίας, και από εκεί και μετά να λαφυραγωγήσουν τον πλούτο της χώρας. Να είναι αρεστοί στους συμμάχους, διότι με αυτό εξασφαλίζουν τη μακροημέρευσή τους στην εξουσία και η λαιλασία του πλούτου της χώρας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπορεί να θεωρείται ισοπεδωτικό αυτό που λέω. Υπάρχουν πολιτικοί έντιμοι, τους γνωρίζω. Ξεκίνησαν πλούσιοι, φεύγουν από την πολιτική φτωχότεροι. Γνωρίζω τέτοιους. Αυτοί όμως δεν είναι αυτοί που ασκούν την εξουσία. Μάλιστα. Σοβαρή διαφορά. Πολύ, πολύ μεγάλη διαφορά. Να πάμε λίγο τώρα και σε μία εκτίμηση δική σας όσον αφορά το πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί το ρωσο-ουκρανικό. Καταρχήν βλέπετε να τελειώνει σύντομα, γιατί όλα δείχνουν ότι δεν θα τελειώσει. Είπα, νομίζω το περιέγραψα, ότι στην αντεπίθεση που προετοιμάζουν οι Ουκρανοί με τους Δυτικούς την άνοιξη τέτοια εποχή του 2025 θα κρυθούν όλα. Εάν πετύχει, τότε η Ρωσία θα υποχρεωθεί, για να μην πάει και αυτή, θα υποχρεωθεί να κάνει ένα συμβιβασμό. Εάν δεν πετύχει, η Ουκρανία θα χάσει κάθε υποστήριξη από τη Δύση και χωρίς υποστήριξη από τη Δύση δεν μπορεί να αντέξει ούτε μερικές εβδομάδες. Θα υποχρεωθεί η Ουκρανία. Άρα πιστεύω ότι το καλοκαίρι ή το φθινόπωρο του 2025 θα είναι κρίσιμο. Φυσικά έχουμε και το ενδεχόμενο εκλογής του Τραμπ, που δεν ξέρω, από τη στιγμή που ο Τραμπ συνένεσε στα 61 δις, γι' αυτό τα παίρνει τώρα η Ουκρανία, παρότι λέει εγώ θα σταματήσω τον πόλεμο σε ένα 24ωρο, εάν γίνουν όλα αυτά και όλες τις προετοιμασίες, δεν είμαι σίγουρος εάν θα κινηθεί στην κατεύθυνση της παύσης του πολέμου. Είναι πιθανόν να περιμένει και αυτός την αντεπίθεση και μετά. Πάντως το 2025 εκτιμώ ότι θα είναι κρίσιμο για το τέλος του πολέμου. Μάλιστα. Να πάμε λίγο τώρα στα ελληνοτουρκικά. Θα ήθελα έτσι ένα σχόλιο από εσάς όσον αφορά την περίπτωση Ερντογάν, τις δυσκολίες που έχει, αν έχει, στο εσωτερικό της Τουρκίας και πώς βλέπετε τις εξελίξεις όσον αφορά την Ελλάδα. Θεωρούμαστε δεδομένοι για τους Τούρκους μετά από τη Συμφωνία των Αθηνών και όλη την ελληνική συμπεριφορά? Όσον αφορά τον Ερντογάν,
ο Ερντογάν υπέστη βαριά ήττα στις εκλογές, στις τοπικές εκλογές, στις δημοτικές εκλογές, τις αυτοδιοικητικές. Απλά δεν είναι ότι έχασε μόνο 10% το κόμμα. Στις εκλογές του 2019 ήλεγχε το ΑΚΠ 756 δήμους και σήμερα, 31 Μαρτίου δηλαδή στις εκλογές, ελέγχει 506. Δηλαδή, μία ήττα με απώλεια της δύναμης 33% δεν λέγεται ήττα, λέγεται συντριβή. Και το πρόβλημα του Ερντογάν δεν είναι μόνο αυτή καθ' αυτή η συντριβή, αλλά και τα ποιοτικά της χαρακτηριστικά. Ότι ιτήθηκε ιδεολογικά από το γιο του Ερμπακάν, ο οποίος βρίσκεται δεξιότερα αυτού όσον αφορά το πολιτικό Ισλάμ. Ο Ερντογάν είναι παιδί του Νεσμετίν Ερμπακάν, πνευματικό παιδί και πολιτικό παιδί, αλλά τώρα ο φυσικός γιος του Ερμπακάν είναι αυτός ο οποίος τον αποδυνάμωσε σε βαθμό που ο Ερντογάν, που αυτή η δράση και η επιρροή που ασκεί η ιδεολογία Ερμπακάν, που εκφράζεται δια του ιού, ήταν και ο βασικός λόγος που ανάγκασε τον Ερντογάν να ακυρώσει το ταξίδι του στην Ουάσιγκτον. Διότι αυτά που δεν τα φαντάζομαι, αυτά τα διαβάζω και σας τα λέω, ήδη άρχισαν να επιχειρηματολογούν οι επιτελείς του Ερμπακάν και του κόμματος της του νέου κόμματος της Ευημερίας, λέγοντας ο Ερντογάν θα πάει να προσκυνήσει στον σφαγέα των αδελφών μας Παλαιστινίων στη Γάζα. Θεωρούν σφαγέα την Αμερική. Η Αμερική που ενέκρινε 9 δισεκατομμύρια να δώσει το Ισραήλ, στέλνει όπλα, πυρομαχικά και αεροπλάνα στο Ισραήλ και έβαλε και βέτο προχτές στο Συμβούλιο Ασφαλείας για το ψήφισμα προς τη Γενική Συνέλευση που θα αποφασιζόταν η αναγνώριση της Παλαιστίνης από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Θα γινόταν δηλαδή πλήρες μέλος. Αυτό λοιπόν ήταν η βασική αιτία που ανάγκασε τον Ερντογάν όταν επέστρεβε θα είχε να αντιμετωπίσει την προπαγάνδα που σας προανέφερα. Έκατσε ο Ερντογάν λοιπόν και μέτρησε τι έχω να κερδίσω και τι έχω να χάσω. Αφού δεν έχει εκλογές μπροστά του. Αν είχε εκλογές μπροστά του θα μπορούσε αυτό να του πει ότι πήγα για να υποστηρίξω τα συμφέροντα της Τουρκίας κτλ. Προεκλογικά πήρε τα F-16. Τώρα θα πήγαινε στην Ουάσιγκτον και θα γινούσε με ένα άδειο καλάθι. Άρα τα κέρδη λίγα. Αλλά οι ζημιές πολλές. Από τη δράση του πολιτικού Ισλάμ στη χώρα του. Γι' αυτό, άρα ο Ερντογάν τώρα είναι αποδυναμωμένος. Η ακύρωση όμως της επίσκεψης, σε συνδυασμό με τις απίστευτες ύβρις και κατηγορίες, δεν έχει σημασία αν είναι σωστές ή όχι, αυτά που λέει ο Ερντογάν, σημασία έχει πώς εκλαμβάνονται από το Ισραήλ και από τους σιωνιστές που έχουν τεράστια επιρροή στην Ουάσιγκτον. Αυτή λοιπόν η κατάσταση δημιουργεί ένα νέο πεδίο στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, όπως αυτές διαμορφώθηκαν με την διακήρυξη των Αθηνών. Δηλαδή υπάρχει προβληματισμός στην Αθήνα πώς θα συμπεριφερθεί η Τουρκία μετά την επιδείνωση των σχέσεων με τη Δύση και με τις ΗΠΑ, αλλά και ποια είναι η βούληση της ΗΠΑ και του εβραϊκού παράγοντα για την πολιτική που πρέπει να ακολουθήσει η Ελλάδα εναντί της Τουρκίας. Δεν είναι εύκολο αυτό που θα κληθούμε να διαχειριστούμε το επόμενο διάστημα. Θα δούμε πώς θα πάει ο κύριος Μητσοτάκης και τι θα πει στην Άγκυρα. Ας κάνουμε μια υπομονή, να επανέλθουμε με μια άλλη εκπομπή. Πάντως δεν είναι όλα μέλι γάλα όπως ήταν πριν την ήττα του Ερντογάν και πριν την απόφασή του να πάει στην Ουάσιγκτον και πριν τις ύβρις, νέος Χίτλερ και όλα αυτά εναντίον του Ισραήλ και εναντίον του Νετανιάχου. Χαμογελώ, ξέρετε, συγγνώμη κύριε Καλντερίδη, χαμογελώ γιατί αναφέρατε το όνομα Μητσοτάκης και δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σας, αλλά θεωρώ... Μήπως έσωσαν τα φώτα?
Όχι, όχι. Ευτυχώς. Ξέρετε, χαμογελώ γιατί από τα πεπραγμένα τα μέχρι τώρα του Κυριάκου και του επιτελείου ή του πολιτικού προσωπικού που διαθέτει η χώρα, δεν είναι να εμπιστευόμαστε κάποιον από τους συγκεκριμένους. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος ή αν είμαι σωστός. Από τα Δεν μέχρι θέλω τώρα... να πάω στα δικά μας. Κύριε Κανάκα, δεν θέλω να πάω στα δικά μας τα εσωτερικά. Απλά επειδή μιλάτε από την Ελβετία. Ναι, εντάξει. Εγώ μιλώ από την Ελβετία. Όχι. Ναι. Η λύση σε όλα αυτά τα προβλήματα που λέτε είναι οι πολίτες. Εμείς εδώ στην Ελλάδα και όλος ο κόσμος ποτέ δεν έμαθε ποιος είναι πρόεδρος στην Ελβετία, ποιος είναι πρωθυπουργός, ποιος είναι υπουργός εξωτερικών. Ποτέ. Ούτε εδώ ξέρουμε. Δεν ξέρουμε. Διότι δεν αποφασίζουν αυτοί, αποφασίζουν οι πολίτες. Αυτοί απλά μεταφέρουν την απόφαση των πολιτών. Αυτή πρέπει να είναι η λύση και στην Ελλάδα. Η εξουσία να πάει πραγματικά στους πολίτες και να είναι εντολοδόχοι των πολιτών αυτοί που διαχειρίζονται την εξουσία και όχι εντολοδόχοι των πρεσβειών και των ξένων πρωτευουσών. Αυτή είναι η λύση. Οπότε, αφού υπάρχει αυτή η τραγική κατάσταση, είτε λέγεται Μητσοτάκης, επαναλαμβάνω, υπήρχαν και πρωθυπουργοί που γνωρίζω, που έκαναν φιλότιμες προσπάθειες να αλλάξουν αυτή την κατάσταση. Και δεν το λέω τώρα πολιτικά, επειδή γνωρίζω, ο Κώστας Καραμανλής ήταν ένας τέτοιος. Πού βρίσκεται σήμερα? Τον απέσυραν. Γιατί όμως? Γιατί δεν είναι η εξουσία στα χέρια των πολιτών. Αν είναι στα χέρια των πολιτών, δεν μπορούν να εκβιάσουν 10 εκατομμύρια πολίτες αυτοί που έχουν συμφέροντα από τις επιλογές της εκάστοτε ελληνικής κυβέρνησης. Συμφωνώ. Τι να εκβιάσεις τον Πρωθυπουργό όταν δεν αποφασίζει αυτός? Συμφωνώ, κύριε Καλεντερίδη, όμως μιας και αναφέρατε το όνομα του Κώστα του Καραμανλή, εγώ θα περίμενα πολλά περισσότερα από έναν άνθρωπο με αυτό το επίθετο και με αυτές τις καταβολές. Θα περίμενα ότι όποια προσπάθεια φήμωσής του ή απομόνωσής του θα μπορούσε να αποκρουστεί και θα τον περίμενα να βγει και στην αντεπίθεση. Αντί αυτού βλέπουμε κάποιες χλιαρές διαπιστώσεις και σταματάει εκεί. Επίσης υπήρξε μια ανεξήγητη σιωπή από την πλευρά του όλα αυτά τα χρόνια που κατ' εμέ δεν δικαιολογεί το διαμέτρημά του, έτσι, ενώ το πολιτικό διαμέτρημά του. Από εκεί και πέρα λοιπόν, πώς να πάρει τώρα τον Κώστα τον Καραμανλή, τον οποίο να σας πω ότι δεν είμαι και 100% έτσι αντίθετος. Θα ήθελα, λέω τώρα εγώ, θα ήθελα να τον ξαναδώ να εμπλέκεται. Όχι όμως με αυτόν τον τρόπο. Θεωρώ, κατά τη γνώμη μου, αποδείχθηκε κατώτερος των περιστάσεων. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, μιλάω... Εντάξει, εγώ θα σας πω κάτι. Εγώ δεν θέλω να επισέλθω τώρα σε τέτοιες... Ναι, το είπα. Ναι, εντάξει. Το είπα, είναι διαπιστώσεις που έχουμε κάνει και από το κανάλι και από διάφορες εκπομπές και με τους Έλληνες του εξωτερικού και με τους Έλληνες στην Ελλάδα και το εξέφρασα και ως παράπονο. Περίμενα πολύ διαφορετικά πράγματα από τον Κώστα Καραμανλή. Κλείνει όμως η παρένθεση, κύριε Καλεντερίδη, να πάμε λίγο να ασχοληθούμε με το Σκοπιανό. Το λέω γιατί έχουμε μία ανακατάταξη στην βόρεια γείτονά μας. Δεν θέλω να πω το όνομα, δεν το έχω πει ποτέ. Σκόπια το λέω, δεν ξέρω αν είναι ποινικό αδίκημα ή αν είναι αδίκημα ή αν διώκεται στην Ελλάδα. Κύριε, φυλακή το στόματί μου. Εντάξει, εγώ είμαι υπεύθυνος, οπότε όχι, εγώ δεν πρόκειται να το πω ποτέ αυτό. Δεν μπορώ να το πω ακριβώς. Τώρα, έχουμε και εκεί εξελίξεις και θα ήθελα πάλι το δικό σας σχόλιο. Σας θεωρώ τον πλέον έγκυρο αναλυτή και τον άνθρωπο ο οποίος ξέρει πολύ περισσότερο από τον καθένα το τι γίνεται, αλλά και το τι μπορεί να γίνει. Εντάξει, δεν είστε μάντης, συμφωνώ, όμως όταν γνωρίζει κάποιος ιστορία και το τι έχει συμβεί, μπορεί και να προβλέψει έως ένα βαθμό αυτά που έρχονται. Ακούστε, και εδώ ο τρόπος που ασκείται η ελληνική εξωτερική πολιτική έχει αποδειχθεί ότι είναι αποτελεσματικός σε πολλές περιπτώσεις. Πού είναι αποτελεσματικός?
Αποτελεσματικός είναι με τα ομοφυλόφιλα ζευγάρια, με την τεκνοθεσία κτλ. Κλείνει και αυτή η παρένθεση. Συγγνώμη, παραφέρομαι. Ήταν αποτελεσματική ελληνική εξωτερική πολιτική με την τεράστια επιτυχία της εισόδου της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί έγινε ένα θαύμα, αλλά να μην πάμε σε αυτό. Ακούστε, η Ελλάδα κλήθηκε να διαχειριστεί τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ και τώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Δυτικά Βαλκάνια. Και είχαμε δύο περιπτώσεις, του ΝΑΤΟ το 2008 με την Αλβανία και με τα Σκόπια. Τότε βάλαμε το βέτο, έβαλε ο Καραμανλής, το πλήρωσε, το πληρώνει ακόμα. Το πληρώνει ακόμα. Και στη συνέχεια την είσοδο και των Σκοπίων και της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα, όσον αφορά την Αλβανία, υπέγραψε μια συμφωνία οριοθέτησης θαλασσίων ζωνών με την Αλβανία, χωρίς όμως να εξασφαλίσει, πριν πει το ναι για την είσοδο, να εξασφαλίσει αυτή η συμφωνία να περάσει από τα κοινοβούλια των δύο χωρών και από το Συνταγματικό Δικαστήριο, και όταν ήμασταν σίγουροι ότι δεν μπορεί να ακυρωθεί, να πούμε πέρνα. Ναι. Δεν το κάναμε αυτό, την πατήσαμε και τώρα η Αλβανία μας χορεύει στο ταψί. Και μας χορεύει στο ταψί και στο ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί και εκεί δεν κάναμε αυτό που θα πω τώρα. Όσον αφορά τα Σκόπια, εκεί η κατάσταση ήταν η εξής. Οι ΗΠΑ θέλουν, και η Γερμανία, είχαν αγωνία να μπουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Γιατί μια χώρα που είναι μέλος του ΝΑΤΟ, σε μια χώρα που είναι μέλος του ΝΑΤΟ είναι πολύ πολύ πιο δύσκολο να αποπειραθεί να ασκήσει επιρροή η Ρωσία, ενώ όταν είναι εκτός ΝΑΤΟ έχει πολύ περισσότερες δυνατότητες. Άρα είναι ένα σχέδιο να περιοριστεί η αντικειμενική δυνατότητα της Ρωσίας να ασκεί επιρροή στα Δυτικά Βαλκάνια, προκειμένου στα Σκόπια. Άρα ανάγκη είχαν οι ΗΠΑ, η Γερμανία, η Δύση να βάλουν τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ. Ανάγκη είχαν και τα Σκόπια να μπουν στο ΝΑΤΟ. Ενώ λοιπόν οι επισπεύδοντες ήταν αυτοί που προανέφερα, υποχώρησε η Ελλάδα, η οποία Ελλάδα έπρεπε να βάλει όρους. Και πήγαμε στο έκτρωμα της Συμφωνίας των Πρεσπών. Καλά, δεν χρειάζεται τώρα να πούμε τίποτα. Γελάει η παγκόσμια κοινότητα των ιστορικών, γελάει με την αθλιότητα της ελληνικής κυβέρνησης και του ελληνικού πολιτικού συστήματος. Όλοι το δέχτηκαν, να αναγνωρίζει ότι υπάρχουν Μακεδόνες εθνικά στα Σκόπια και ότι τα βουλγάρικα που μιλάνε ότι είναι μακεδονική γλώσσα. Δηλαδή, ναι. Ακούστε, η Βουλγαρία, όταν ήρθε το ζήτημα να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέποντας ότι η Ελλάδα έκανε κάτι που δεν περίμενε η Βουλγαρία, ότι τους αναγνώρισε ως Μακεδόνες και ως ομιλούντες στη μακεδονική γλώσσα, η Βουλγαρία που διεκδικεί την πατρότητα της γλώσσας που μιλάτε στα Σκόπια, αλλά και την εθνική του ταυτότητα, λέει ότι είστε Βούλγαροι. Είναι αλήθεια αυτό, βουλγάρικα μιλάνε. Είναι αλήθεια. Τι έκανε η Βουλγαρία. Η Βουλγαρία έκανε ένα υπόμνημα. Νομίζω είναι 20 σελίδες, κάπου έχω διαβάσει κάτι. Και το έστειλε στις 26 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και σε αυτό αποδεικνύει ιστορικά ότι η γλώσσα που μιλούν δεν είναι μακεδονική, ότι είναι βουλγάρικη, και ζητά για να επιτρέψει να πει το ναι, να γίνουν τα Σκόπια μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μπει στο Σύνταγμα ότι οι Βούλγαροι είναι συστατικό στοιχείο της χώρας και ότι η γλώσσα που μιλούν είναι βουλγάρικη. Εθνολογικό στοιχείο της χώρας εννοούν οι Βούλγαροι. Έτσι, κύριε Καλντερίδη. Δηλαδή εννοούν ότι εθνολογικά εδώ... Συστατικό. Πρόσεξτε. Κανείς δεν πιέζει τη Βουλγαρία. Γιατί? Διότι έστειλε το υπόμνημα και όταν έχεις το υπόμνημα ο άλλος αποδεικνύεται ότι έχει δίκιο, τι να τον πιέσεις να κάνει δηλαδή? Τι να κάνει? Να κάνει τι? Η Ελλάδα δεν έκανε αυτό λοιπόν. Η Ελλάδα δεν έκανε αυτό τόσα χρόνια, ιδιαίτερα για το ΝΑΤΟ και για την Ευρωπαϊκή Ένωση ακόμα. Έρχεται λοιπόν τώρα, υπογράψαμε μια συμφωνία, αυτό το έκτομα που είπαμε, τώρα λοιπόν κερδίζει το κόμμα, το ΒΜΡΟ. Το εθνικιστικό.
το Ναι. Εθνικιστικό Κόμμα της Βουλγαρίας. Να πούμε Κερδίζει ότι είναι σαν τη Χρυσή Αυγή το ΒΜΡΟ. Δεν είναι... Εθνικιστικό θα το έλεγε κανείς αν έλεγε ότι είμαστε Βούλγαροι. Δεν είναι εθνικιστικό, ψεύδο-εθνικιστικό, γιατί λένε ότι είμαστε Μακεδόνες. Σωστό, Έρχεται λοιπόν το ΒΜΡΟ και λέει, καταρχάς, από ό,τι διαβάζω, χρησιμοποιούσε μια αγγλική λέξη, double score, έναντι του σοσιαλδημοκρατικού. 40 πήρε υποψήφια του ΒΜΡΟ, 20% οι σοσιαλδημοκράτες και τα δύο αλβανικά κόμματα, ένα αλβανικό κόμμα και ένα συνασπισμός αλβανικών κομμάτων, μαζί πήραν 23%. Κρατήστε το και αυτό. 23 και κάτι. Έρχονται λοιπόν και λένε ότι δεν πρόκειται να αλλάξει αυτό, άρα θα έχουμε πρόεδρο ΒΜΡΟ, 7 Μαΐου νομίζω ότι γίνονται εκλογές, την ίδια μέρα γίνονται προεδρικές και βουλευτικές. Άρα θα έχουμε κυβέρνηση ΒΜΡΟ. Τι λέει ο Μίτσοσκι που θα είναι πιθανόν πρωθυπουργός και η πρόεδρος, γυναίκα είναι, πιθανή πρόεδρος. Εγώ δεν πρόκειται να πω ποτέ Βόρεια Μακεδονία, εμείς είμαστε Μακεδόνες. Η Ελλάδα λοιπόν θα κληθεί τώρα να διαχειριστεί αυτό που υπέγραψαν οι Κοζιάς και Τσίπρας, αυτή την αθλιότητα και πραγματικά γιατί να υποχωρήσουν τα Σκόπια. Μπήκαν στο ΝΑΤΟ. Δεν μπορείς να τους βγάλεις τώρα από το ΝΑΤΟ. Ναι. Θα μπουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αφού δεν έχεις συγκροτημένη στρατηγική για πώς θα διαχειριστείς το θέμα, πιστεύω λοιπόν ότι ξέρω ότι ξύνουν τα κεφάλαια τους στο Υπουργείο Εξωτερικών για το ενδεχόμενο αυτό. Πιστεύω ότι η Ελλάδα δεν έχει σήμερα που μιλάμε συγκροτημένη πολιτική για να διαχειριστεί τα επερχόμενα στη γειτονική χώρα, στα Σκόπια. Θεωρείτε ότι αυτό είναι... Ναι, συνεχίστε, συγγνώμη. Τελείωσε και ο χρόνος μας, πιστεύω. Έχουμε χρόνο όσο θέλετε. Εσείς δεν ξέρω κατά πόσο είστε... Έχω υποχρέωση, είχα υπολογίσει μια ώρα. Μία τελευταία ερώτηση. Θεωρείτε ότι όλα αυτά γίνονται λόγω ανεπάρκειας, λόγω μη εμπειρίας ή λόγω άλλων διαδικασιών? Όχι, θα σας το πω καθαρά. Δεν είναι άλλων διαδικασιών. Οι πρεσβείες οι πρεσβείες καθορίζουν την ελληνική εξωτερική πολιτική. Δεν τρέπομαι να το πω αυτό. Οι ξένες πρεσβείες τελικά. Οι ξένες πρεσβείες. Βέβαια. Δεν θέλω να γίνω και συγκεκριμένος για σήμερα κιόλας, έτσι. Για σήμερα. Να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Θα ήθελα μια γρήγορη απάντηση. Μπορείτε να μας πείτε σύντομα την ιστορία του Φρέντι Μπελέρη και μια σύνδεση με το τι συνέβη και πώς μπήκε στο ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας? Όσο πιο γρήγορα μπορείτε, αν μπορείτε. Αν όχι, θα ήθελα μια επόμενη εκπομπή να μιλήσουμε για Βόρεια Ήπειρο, να μιλήσουμε για Αλβανία, να μιλήσουμε γενικότερα για αυτό το θέμα. Τα αγκάθια που έχουμε στα πλευρά της χώρας μας, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι πλέον αγκάθια, έχουν αναβαθμιστεί. Εντάξει, δεν είναι απλά προβληματάκια. Όσον αφορά το Μπελέρη, γνωρίζω ότι υπήρχε πρόταση εδώ και 2 μήνες να ενταχθεί στο ψηφοδέλτιο. Ήταν κάθετα αντίθετο το Υπουργείο Εξωτερικών και κάποιοι κύκλοι στο Μαξίμου. Οι κύκλοι εννοώ οι άνθρωποι που προέρχονται από το περιβάλλον Σιμίτη και το ποτάμι. Μάλιστα. Αυτοί λοιπόν ήταν κάθετα αντίθετοι. Και μέχρι τις τελευταίες μέρες ο Μπελέρης δεν θα ήταν στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Πότε αποφασίστηκε? Όταν ένα κόμμα προσέγγισε τον γιο Μπελέρη να τον έχει υποψήφιο. Τότε το έμαθε η Νέα Δημοκρατία και θεωρώντας ότι θα έχει μεγάλη διαρροή ψήφων, για κομματικούς λόγους ενέταξαν τον Μπελέρη στο ψηφοδέλτιό τους. Άλλο τίποτα δεν θέλω να πω. Θα ήθελα να σας δεσμεύσω πραγματικά, κύριε Καλντερίδη, για άλλη μία εκπομπή. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε, έχετε πάρα πολλά να πείτε και κυρίως έχετε πολλή γνώση να δώσετε στους Έλληνες του εξωτερικού και στους Έλληνες που μας βλέπουν στην πατρίδα, αλλά κυρίως στους Έλληνες του εξωτερικού. Οι Έλληνες του εξωτερικού πάντως μας απαγοήτευσαν, διότι δεν συμμετέχουν στην επιστολική ψήφο. Γιατί? 30.000 μόνο έχουμε, 10 εκατομμύρια Έλληνες στο εξωτερικό, μπορεί και παραπάνω. Και μόνο οι 30.000 μπήκαν για να ψηφίσουν. Είναι άλλη μια εκπομπή αυτό που λέτε. Όπως και εμένα προσωπικά με απογοήτευσαν οι Έλληνες του εξωτερικού
που στις πρόσφατες εκλογές ψήφισαν με πολύ μεγάλο ποσοστό τη Νέα Δημοκρατία. Δεν το περίμενα αυτό. Καλά, εγώ δεν θέλω να μπω στα κομματικά τώρα. Εντάξει. Ναι, τέλος πάντων. Μπαίνω εγώ, συγγνώμη, εγώ εκτίθεμαι. Να ψηφίσουν και ας ψηφίσουν ό,τι θέλουν. Να ψηφίσουν, να έρθουν κοντά στην Ελλάδα. Η Ελλάδα τους χρειάζεται. Πιστεύω ότι ο ελληνισμός που κατοικεί έξω από την Ελλάδα είναι ισχυρότερος και πολιτικά και οικονομικά και επιστημονικά ισχυρότερος από τους εν Ελλάδη Έλληνες. Και τους θέλουμε για να σωθεί η χώρα. Πολύ μεγάλη συζήτηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καλεντερίδη. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ διπλά για τη συμμετοχή σας. Γεια σας, γεια σας.